Φίλοι και φίλες, μετά το απαραίτητο λιγόλεπτο διαφημιστικό διλήμματα και είμαστε πάλι εδώ, όπως κάθε Τρίτη στις 10 το βράδυ, με την αγαπημένη μας και αγαπημένη σας εκπομπή «Τα άλογα της καρδιάς μας», που αλλού στον αγαπημένο μας σταθμό Star TV. Λοιπόν, μιλήσαμε πριν, δείξαμε και για τους πελαργούς, για τα πελαργάκια που φορέσανε, τα φετινά πελαργάκια που φορέσανε τα δαχτυλίδια τους. Μιλήσαμε και για τον καύσωνα και για τον τρόπο που προστατεύουμε τα άλογά μας και δημιουργούμε τις ιδανικές συνθήκες ώστε τουλάχιστον να έχουν μια ασφαλή διαβίωση κατά τους θερινούς μήνες και κατά τις μέρες του καύσωνα. Τι άλλο είπαμε, Μερούλα μου? Είπαμε και για την... Για στρατηγικές συμπεριφορές και για... Ναι, κουσούρια, τα κουσούρια των αλόγων. Σωστά. Λοιπόν, έχεις να μας αυτά τα κρυμμένα. Τι να κάνουμε. Αυτά δεν έχουν, λέει. Λοιπόν, έχεις να μας πεις κάτι. Ναι, ένας φίλος μας μας ρωτάει πώς μπορώ να πάρω τη θερμοκρασία στο άλογο μου και πώς αυτή είναι, ποια είναι η επιθυμητή. Ναι. Η φυσιολογική λοιπόν θερμοκρασία ενός αλόγου είναι 38 βαθμοί Κελσίου. Αν το ζώο παρουσιάζει ψηλότερη θερμοκρασία, τότε ίσως έχει πυρετό. Ο τρόπος που παίρνουμε τη θερμοκρασία είναι εισάγοντας ένα θερμόμετρο στον προκτό του ζώου, αφού πρώτα το λιπάνουμε και αφήνοντάς το εκεί για ένα τουλάχιστον λεπτό. Δεν το αφήνουμε. Ναι, δεν το αφήνουμε. Στην ουσία υπάρχουν τώρα και τα εύκολο χρηστά θερμόμετρα που σε χτυπάνε, τα ηλεκτρονικά. Αλλά γενικά αν είναι θερμόμετρο που είναι το κλασικό με το υγρό μέσα, όχι του υδραργύρου, είναι το άλλο το θερμόμετρο που είναι με το γάλλιο, δεν θυμάμαι. Ναι, με το κόκκινο. Ναι, αν δεν κάνω λάθος είναι γάλλιο. Οπότε και πάλι είτε ηλεκτρονικό είναι, είτε τυπικό, δεν το αφήνουμε στον παπό του αλόγου μας μόνο του και εμείς είμαστε αλλού, γιατί πολύ απλά μα κάνει, ζορίζεται εκεί πέρα. Όχι, δεν είναι. Θα πάει να τριφτεί και να τραυματιστεί. Ενοχλείται. Θα κάνει όπως θα λειτουργούσε ώστε να κάνει την ανάγκη του, να βγάλει δηλαδή κόπρανα και θα το αποβάλει, θα το πετάξει. Οπότε το κρατάμε ουσιαστικά εκεί, στο σημείο αυτό, λίγο προς τα πάνω ή προς το πλάι το πιέζουμε ελαφρά, με πολύ προσοχή, γιατί μπορεί να δημιουργηθεί τραυματισμός και αν δεν ξέρετε δηλαδή να το κάνετε, ζητήστε να το μάθετε, να σας δείξουν τον τρόπο, γιατί μπορεί να δημιουργηθεί, πέρα από κάκωση, να δημιουργηθεί η κατάρρευση του εντέρου. Ή να σπάσει, πολλά πράγματα. Ο φυσιολογικός σφιγμός ενός αλόγου είναι από 36 έως 42 παλμοί το λεπτό, σε ανάπαυση. Για να πάρουμε το σφιγμό του, θα πρέπει να πιέσουμε με το ακροδάχτυλό μας την αρτηρία της κάτω σιαγόνος ή το εσωτερικό του αγκώνατου. Κοιτώντας το ρολόι μας, θα μετρήσουμε τους παλμούς του για 15 δευτερόλεπτα και θα τους πολλαπλασιάσουμε με το 4 για να υπολογίσουμε έτσι το σύνολο των σφιγμών ανά λεπτό. Μία άλλη φίλη μας ρωτάει τι να κάνουμε τα παράσιτα. Τα παράσιτα πραγματικά είναι πάρα πολλά, ειδικά το καλοκαίρι γίνεται πανικός με τη μύγα και τα σκουλίκια. Ένα άγριο άλογο που διατρέχει ευρείες περιοχές για να τραφεί, σπανίως υποφέρει από μολύνσεις εξαιτίας εσωτερικών παρασίτων. Στο οικιακό περιβάλλον όμως, το οποίο υποχρεώνουμε αρκετά άλογα να τρέφονται σε περιορισμένους χώρους που πρέπει να μοιραστούν με άλλα άλογα, οι πιθανότητες μιας τέτοιας μόλυνσης αυξάνεται με ενισχυτικούς ρυθμούς. Ένα άλογο μολυσμένο με σκουλίκια έχει άσχημη όψη, χάνει βάρος και τρώει πολύ λιγότερο από ένα υγιές ζώο. Δείτε και το τρίχωμα να έχει χάσει τη λάμψη του, να έχει χάσει την... και το άλογο το ίδιο χάνει την υπερηφάνεια του. Μπορεί επιπλέον η κοιλιά του να είναι πεσμένη ή φουσκωμένη και οι τρίχες των οφθαλμών του, αντιγελίες και ίσχυς. Να είναι ορθωμένες τα τσίνορα. Έπειτα στα μάτια πρέπει να, όταν έχει παράσιτα είναι γεμάτα τσίμπλες. Άρα είναι πολλά ενδεικτικά που μας οθούν να κάνουμε την πρόληψη για την καταστροφή αυτών των παρασίτων. Αν συμβαίνουν αυτά, είναι απαραίτητος ο κτηνίατρος να του χορηγήσει τα αντιπαρασιτικά.
Για να προλάβουμε αυτή την ασθένεια, γιατί η ασθένεια είναι, και να εμποδίσουμε το άλογό μας να υποφέρει από τους, αυτές τις αρνητικές συνέπειες, πρέπει να του χορηγήσουμε αντιπαρασιτικό, κατασκευασμένο κάθε 8 εβδομάδες το χειμώνα, και παρασκευάσματα κάθε 8 εβδομάδες το χειμώνα και κάθε 6 την άνοιξη και το καλοκαίρι. Αυτό γίνεται σε μια σύριγγα που περιέχει αυτό το αντιπαρασιτικό, είτε υγρό, είτε αληφή, και πιάνει όλο το σημείο. Επίσης, μας έχει πει ένας παλιός κτηνίατρος. Ναι, κτηνίατρος, ο οποίος έχει ασχοληθεί με τα άλογα. Γι' αυτό τον είπα κτηνίατρο. Και είναι καθαρά, ήταν καθαρά επίατρος. Όταν βλέπετε εξογκωμένο εδώ στο συστησιαγόνα... Κάτω από τη συστησιαγόνα, ναι. Δηλαδή, σαν να έχει ένα σακουλάκι με νερό. Εκεί είναι... Σημαίνει ότι υπάρχει παράστατα και πολλά, μάλιστα. Υπάρχουν διάφορα παράστατα, εξωπαράστατα, νηματώδη, τριματώδη και κεστώδη. Το ιδανικό είναι να σπάσουμε το αντιπαρασιτικό φάρμακο σε έναν κύκλο 3 ετών, πράγμα που πρέπει να κάνουμε αφού συμβουλευτούμε ένα κτηνίατρο. Ένας άλλος τρόπος πρόληψης είναι η τακτική ανακομιδή των περιτομάτων του ζώου. Να μην αφήνουμε δηλαδή περιτόματα μέσα στο στάβλο, γιατί αυτό τα τρώει. Και ό,τι υπάρχει από αυγό, ό,τι υπάρχει από σκουλίκι, θα το πάρει και θα ξαναγίνεται αυτός ο κύκλος του παράσιτου συνεχόμενα. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Δεν με διακόπτεις, κάνω συζήτηση. Και όταν έχουμε ένα άλογο που είναι μολυσμένο με έλλειμφες, παράδειγμα, τα λευκά, τα παράστατα σπουλίκια που βλέπουμε να βγάζουν στις κοπριές του. Τότε, καλό είναι, για να μην μολύνει με αυγά και ενήλικα παράστατα που έχουν φόρτο μέσα στο σώμα τους από αυγά, όταν αντιληφθούμε ότι υπάρχει μόλυνση από ενδοπαράστατα τέτοια, τι κάνουμε? Το παίρνουμε το άλογο μας, το πάμε στο στάβλο ή σε ένα σημείο που δεν θα έχουν πρόσβαση άλλα άλογα και αφού κάνουμε την αποπαρασίτωση, μαζεύουμε ό,τι θα βγάλει από κόπρια τη μέρα αυτή και την επόμενη, που θα αποβάλει πολλές νεκρές έλμυνθες και οτιδήποτε άλλο παράσιτο διαβιώνει μέσα στον εντερικό του σωλήνα. Τα μαζεύουμε και τότε αφήνουμε το άλογο μας να επιστρέψει ξανά στο κοινό χώρο με άλλα άλογα. Γιατί, τι συμβαίνει, υπάρχουν πολλά άλογα που όπως τρώνε ή όπως μυρίζουν κάτω ή οτιδήποτε, μπορεί να πάνε να φάνε και κόπρια άλλου αλόγου. Οπότε τι γίνεται τότε, έχουμε μία μόλυνση από άλογο σε άλογο και όχι μόνο από άλογο σε άλογο, αλλά και τα σκυλιά. Πολλές φορές έχουν μία δυναμία στα κόπρανα των αλόγων. Οπότε, αν έχει έλμυνθες ή αν έχει αυγά, τότε όταν θα τα προσλάβει το σκυλί ή κάποιο άλογο άλλο, θα μολυνθεί και αυτός ο οργανισμός με τέτοια παράσιτα. Οπότε καλό είναι να διατηρούμε, οπωσδήποτε ένα πρόγραμμα από παρασιτισμού σε όλα τα ζώα μας και όταν τυχόν έχουμε είτε κάποιο καινούριο άλογο, είτε ένα άλογο που για κάποιο λόγο δεν επιδρά σωστά είτε γιατί έχουμε ανθεκτικότητα και πρέπει να αλλάξουμε την ουσία που θα δώσουμε, τότε εφαρμόζουμε αυτόν τον τρόπο προστασίας ώστε να μην γίνονται επαναμολύνσεις είτε στο ίδιο το άλογο, είτε σε άλλα άλογα, είτε σε άλλα ζώα. Μάλιστα. Επιστρέφω σε σένα. Μας ρωτάει μια φίλη μας τι σημαίνει στόμα παπαγάλου. Υπάρχει μια δυσπλασία γενετής και σημαίνει ότι η άνοση αγώνα είναι λίγο μεγαλύτερη από την κάτω σιαγόνα του αλόγου. Αυτό το άλογο βέβαια υποφέρει, γιατί δεν μπορεί να κόψει ακριβώς την τροφή από κάτω. Χρησιμοποιεί τη γλώσσα. Ακουμπάει στην επάνω στα δόντια, δηλαδή. Ναι. Ακουμπάει τη γλώσσα και με τη γλώσσα δημιουργεί αντίσταση και κόβει τις τροφές. Είναι πολύ υποσυτισμένο από τα άλλα τα άλογα.
Και υπάρχει μια δυσπλασία στο σώμα του, στο στόμα του. Και αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί με στοργή, υπομονή και η διατροφή του να επιτηρείται σχολαστικά. Κάποια άλλα άλογα υποφέρουν μερικές φορές πάλι από άλλη δυσπλασία της ιαγώνας και αυτό πάλι και έχει να κάνει με τα δόντια τους. Mm. Πάλι πρέπει να ελέγχεται το στόμα για την σωστή διατροφή του αλόγου. Όταν βλέπετε ότι ένα άλογο είναι υποσυτεσμένο, δεν τρώει, υποφέρει, πονάει, κάνει πράγματα που τα βλέπετε ότι δεν είναι φυσιολογικά, σημαίνει ξεκινάτε το στόμα και μετά καταλήγετε στα πόδια. Μία άλλη φίλη μας μας ρωτάει γιατί είδε άλογο άγριο, να έχει άγριο σε ένα χωριό, να έχει τις οπλές του σχισμένες. Γιατί λέει είναι σχισμένοι οι οπλοί, μπορεί να σχιστεί, ναι μπορεί να σχιστεί. Ειδικά όταν τρέφεται από ακατάλληλες τροφές και όταν αυτά ανεβαίνουν σε πετρώδη εδάφη. Είναι τα κράκ γενικά. Ναι, είναι το κράκ, είναι άσχημο. Τα κράκ στις οπλές μπορεί να είναι επιφανειακά, μπορεί να είναι βαθιά, μπορεί να είναι πολύ βαθιά. Άλλος ένας φίλος μας έχει στο περιβόλι του, περιβόλι χωράφι, έχει πάρα πολλές βελανιδιές. Έχει βελανίδια και πέρσι είχε 3 άλογα, φάγαν λέει βελανίδια και με το ζόρι τα σήκωσε. Με ό,τι ξυπακούεται αυτό. Φέτος, τι να κάνει, έχει άλλα 3 άλογα και θέλει λέει να τα ξαναβάλει σε αυτό το χωράφι μακριά, γιατί το βελανίδι το ίδιο είναι τοξικό για το άλογο. Και πέρα από αυτό, έχει το περίβλημά του, είναι πάρα πολύ σκληρό. Δεν μπορεί να το χωνεύσει. Αυτό θα κάνει κολλικό. Θα το σπάσει, θα το δαγκώσει, δεν θα το συμφλίψει γιατί είναι πάρα πολύ σκληρό. Είναι πολύ σκληρό. Και δεν συμφλίβεται. Και ό,τι περισσέψει από σημεία που είναι μη συμφλισμένα, τότε θα περάσουν στον εντερικό του σωλήνα. Μα ό,τι αυτό συνεπάγεται. Με κολλικούς, με οτιδήποτε. Και επίσης μεγάλη προσοχή στο σόργο. Μεγάλη προσοχή γιατί ο σόργος είναι τοξικός για τα άλογα. Προσέξτε από εκεί που προμηθεύεστε χορτάρια. Ή τα χορτάρια που κόβετε από τα λιβάδια. Ή εκεί που βάζετε τα άλογα να βοσκήσουν. Ο σόργος, όπως έχω πει και άλλες φορές, είναι σε κάποιες ηλικίες, ειδικά ανάπτυξης, είναι πάρα πολύ επικίνδυνος και τοξικός για τα άλογα. Και επειδή δεν μπορούμε να παίζουμε με τις πιθανότητες και επειδή δεν μπορείτε να ξέρετε, δεν είμαστε βοτανολόγοι, δεν ξέρετε ακριβώς σε ποιο σημείο είναι τοξικός και σε ποιο σημείο της ανάπτυξης δεν είναι τοξικός, αποβάλλετε το τελείως από τη διατροφή των αλόγων σας για να μην έχετε προβλήματα. Γιατί μπορεί να δημιουργήσει το χειρότερο σενάριο, βάλει στο μυαλό σας, ότι μπορεί να πάθει ένα άλογο από την κατανάλωση σόργου, μέχρι ακόμα και μπορούμε να αντίδραση, αλλά το χειρότερο είναι να χάσετε. Και μην πει κάποιος φίλος ή φίλη ότι άτε μωρέ, λίγο είναι, είναι 5-6 φιλαράκια, είναι 5-6 κομμάτια. Ένα φιλαράκι μπορεί να μοιραίο. Και ένα φιλαράκι μπορεί να είναι μοιραίο. Είχαμε ένα προβληματάκι με το... Μάλλον, δεν ελπίζω να με ακούγατε τώρα, δεν ξέρω. Δεν είμαι και βροντόφωνη εγώ, αλλά ελπίζω να με ακούσατε. Τώρα με ειδοποίησε ο Μπάμπης από το κοντρόλ ότι κάτι δεν ακουγόταν με το μικρόφωνο. Και όσον αφορά και το σόργο και τα βελανίδια και οτιδήποτε άλλο το οποίο ρωτήστε αν έχετε προβλήματα, μην αφήνετε ή βγάλτε τα από το χωράφι με τα βελανίδια κάτω ή μαζέψτε τα. Αλλά για να τα μαζέψεις δεν είναι εφικτό. Θα πέσουν άλλα και θα υπάρχει... Ναι, βάλτε το κάπου αλλού. Δεν είναι να παίζετε. Ούτε όπως είπε και η Χριστίνα, δεν είμαστε βοτανολόγοι να ξέρουμε όλα αυτά. Αλλά τουλάχιστον προσπαθούμε όσο μπορούμε να αποφύγουμε τέτοιες κακοτοπιές. Το βελανίδι είναι
αφενός τοξικό και αφετέρου είναι σκληρό. Δεν μπορεί να το, δεν μπορεί να το χωνέψει το άλλο. Και όλη η βελανιδιά, όχι μόνο το βελανίδι, και τα φύλλα του δέντρου πάλι ενοχλεί. Ναι. Μετά, τι έκανες με το βίντεο, με το μας ήρθε. Κάτι, ναι, εγώ θα πω. Να δω λίγο, να δω αν κατέβηκε το βίντεο και να δω τι γίνεται και με τα μικρόφωνα. Έχουμε αναπνευστικά προβλήματα. Η Λευτερίτσα μας ρωτάει τι αναπνευστικά προβλήματα μπορούν να πάθουν τα άλογα. Σας πω εγώ. Λοιπόν, υπάρχουν διάφορα είδη πνευμονικών ασθενειών που πλήττουν τα άλογα, οι οποίες προκαλούνται από διάφορους παθογενείς παράγοντες, από βακτήρια, και από ιούς μέχρι πνευμονικά παράσιτα. Πιθανόν όμως η αναπνευστική ασθένεια που πλήττει περισσότερο το άλογο οφείλεται στον ιό της γρήπης με συμπτώματα των ξερόβιχα, τον υψηλό πυρετό και άφθονες ερηνικές κρίσεις. Σε μερικές περιπτώσεις το ζώο παρουσιάζει και μυϊκή ακαμψία και δείχνει απαθές και θλιμμένο. Η γρήπη προσβάλλει συχνότερα τα νεαρά άλογα μέχρι 5 ετών. Καθώς η ασθένεια είναι πολύ μεταδοτική, πρέπει να απομονώσουμε το ζώο για μια εβδομάδα τουλάχιστον σε ένα άνετο και προφυλαγμένο μέρος. Παρόλο που η ασθένεια αυτή δεν έχει κάποια συγκεκριμένη θεραπεία, ο κτηνίατρος μπορεί να χορηγήσει στο ζώο αντιβιωτικά, ώστε να μην υποφέρει από μια δευτερεύουσα μόλυνση από βακτήρια. Επίσης υπάρχουν και εμβόλια για την πρόληψη της γρήπης. Όπως και να έχει, με φροντίδα και σωστή διατροφή, το άλογο μας μπορεί να ξεπεράσει χωρίς προβλήματα την ασθένεια. Ένας τρόπος να καταπολεμήσουμε τα αναπνευστικά προβλήματα και το κρύωμα, φυσικά, είναι και να προσφέρουμε στο άλογο μας μια κούφτα καρπούς ροδιάς, που σίγουρα θα φάει με ευχαρίστηση. Το ξέρεις? Mm-hmm. Φίλοι μας δεν το ξέρουν. Αυτοί έχουν μεγάλη περιεκτικότητα σε βιταμίνη D, διευκολύνουν την απόπτυση και καταπραίνουν το βήχα. Επίσης, οι καρποί του μάραθου και του πράσινου άνηθου, εκτός του ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να καταπολεμήσουν τα αέρια σε περίπτωση κολυγού, είναι και τα δύο πολύ αποτελεσματικά αποχαιρετικά. Mm-hmm. Μια πνευμονική ασθένεια που εμφανίζεται κάθε φορά με όλο μεγαλύτερη συχνότητα ανάμεσα στα σταυλισμένα ζώα, είναι η χρόνια αποφρακτική πνευμονική ασθένεια. Ένα είδος άσθηματος που οφείλεται συνήθως στην αλλεργική αντίδραση στα μυκητώδη σπόρια, να που περιέχει ο σανός, καθώς και η γύρη και η σκόνη. Να εξηγήσουμε. Όταν ανοίγεται, παράδειγμα, μία μπάλα και βλέπετε ότι βγάζει σκόνη και καπνό, μπορεί να μην έχουν να μην φαίνεται μούχλα οπτικά, όμως έχουν δημιουργηθεί σπόρια και έχουν δημιουργηθεί μικρομύκητες σε μορφή σκόνης, οι οποίοι τι κάνουν αυτοί. Όπως το άλογο τρώει, γιατί το άλογο δεν παίρνει μια μπουκιά και κοιτάει τον ουρανό, θα φάει εκεί και όπως τρώει, και ξέρετε πολύ καλά πώς ουσιαστικά βόσκουνε, και τι εννοώ, δεν εννοώ ότι βοσκεί στο λιβάδι, εννοώ ακόμα και το σανό που θα τους ρίξεις, κατά κάποιο τρόπο βόσκηση κάνουνε. Άρα, τρώνε, εισπνέουν, εκπνέουν, εισπνέουν και κάνουν όλη αυτή τη διαδικασία. Ό,τι σκόνη υπάρχει λοιπόν, τι θα κάνει αυτή, θα πάει και θα επικαθίσει στα επιθύλια της μύτης τους και στους πνεύμονες. Και αυτό τι θα δημιουργήσει? Θα δημιουργήσει αυτή τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, η οποία ξεκινάει από άσθημα. Θα ξεκινήσει το άλογο σας να έχει μικροβίχα και θα δείχνει ότι υπάρχει και ερηνικό κρίμα. Συνέχισε να μας τα πεις τα υπόλοιπα. Και πάλι, αυτό που πρέπει να πούμε στους φίλους, όποιοι έχουν κοτοστάσει από την ατροφία, να μην έχουν κοντά το άλογο. Ναι. Όσοι φίλοι μας έχετε άλογο και έχετε και κοτοστάσια στην ατροφία κλπ. Γιατί και η σκόνη και τα πούπουλα και οτιδήποτε από τροφές που μπορεί να φάει το άλογο ή να πετάξει κάποιος δεν ξέρω τι, όπως έχει συμβεί και σε άλλους φίλους,
να φάει και να δημιουργήσει πρόβλημα ή να πάθει πάλι αυτό που είπαμε πριν με την αναμόχλευση και την αναστάτωση που δημιουργεί η ίδια η, όπως το άλογο τρώει. Παίρνει τον καρπό από κάτω, παίρνει την τροφή από κάτω. Τα σπόρια της σκόνης, της γύρης και όλα αυτά πηγαίνουν κατευθείαν στους πνεύμονες, επικάθονται εκεί πέρα και δημιουργούν όλο αυτό το πρόβλημα στο αλογάκι μας. Προσέξτε, οι κίνδυνοι είναι πάρα πολύ. Όπως έχουμε πει, ο Κώστας μας ρωτάει για τα προβλήματα των άκρων. Έχουμε πει και θα το ξαναπούμε πάλι σε επόμενες εκπομπές, ότι τα προβλήματα, ό,τι τρώει το άλογο, το οποίο είναι τοξικό, ότι μπορεί να φάει κάτι το οποίο δεν θα το δείξει εκείνη τη στιγμή, θα το δείξει όμως στα πόδια του και θα κάνει αυτό που λέμε τα δαχτυλίδια γύρω στα νύχια τους. Προσέξτε το. Ό,τι πιστεύετε ότι το άλογο θα το πειράξει, μην το αφήνετε είτε να τρώει, είτε να σε εκείνα τα σημεία που υπάρχουν τοξικότητα, είτε από χόρτα, είτε από άλλη μορφή τροφής. Μακριά, μακριά. Καλύτερα, αν δεν έχετε, δώστε του λιγότερο, παρά δώστε του περισσότερο και να έχετε προβλήματα. Ένας φίλος είχε στο χωράφι του λούπινο. Και το λούπινο έφαγε πολύ. Γενικά ήταν, δεν είναι χλωρό. Όλα τα χόρτα που δεν είναι κατάλληλα προσβρώσει από άλογα μπορεί να είναι τοξικά, ναι, για τα άλογα. Έχω πει και έχω ξαναπεί πολλές φορές. Τα άλογα δεν είναι όπως όλα τα ζώα, όπως η γίδα, όπως... Έχουν άλλη ευαισθησία, έχουν άλλου είδους σύστημα. Οπότε θέλει μεγάλη προσοχή. Μήπως μας ήρθε το βίντεο? Όχι, ακόμα δεν έχει. Ωραία. Είναι ένα κεφάλαιο που πρέπει να αρχίσουμε να το συζητάμε. Το κεφάλαιο με τα πεταλώματα. Η Κέρκυρα όλη θέλει να δει πεταλώματα. Έχεις κάτι άμεσο? Τώρα. Και αυτό που θέλω να σας πω, προσέξτε τις πληγές, τις μικροπληγές, ειδικά τώρα το καλοκαίρι στα άλογά σας. Δηλαδή, μία πληγίτσα μπορεί να γίνει βάσανο για το άλογο με τις μύγες που υπάρχουν. Μπορεί να καθίσει, να τρυπήσει, να μπει μέσα, να γεννήσει, να κάνει σκουλίκι. Προσέξτε τις πληγές, τα μικροχτυπήματα των αλόγων, τώρα όχι μόνο των αλόγων και των άλλων ζώων. Στα ζώα σας προσοχή, μεγάλη προσοχή στα χτυπήματα. Όσο μικρή και αν είναι η πληγή, φροντίστε την, καθαρίστε την, βάλτε σπρέι επουλωτικό να κλείσει, γιατί θα γίνει μεγαλύτερη με τις μύγες. Ναι, αυτό, μία πληγή δεν κλείνει. Όταν επαναθροφοδοτείται από τις μύγες που πηγαίνουν εκεί και ρουφάνε και ενοχλούν και μολύνουν, γιατί η μύγα έχει... Δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια βακτηρίδια επάνω στα πόδια της. 5 εκατομμύρια μικρόβια. 5 εκατομμύρια μικρόβια. Φανταστείτε τι κουβαλάνε και τι μπορούν να μεταδώσουν και τι πρόβλημα μπορούν να δημιουργήσουν στον κάθε οργανισμό. Λοιπόν, επειδή ο λαός το απαιτεί. Λοιπόν, θα σας βάλω να δείτε πετάλωμα, να δώσει το αγαπημένο μου κοντρό. Δεν θα έχουμε ήχο. Δεν θα έχουμε ήχο, φίλοι μου και φίλες μου, γιατί ξέρετε ότι δεν επιτρέπεται ο ήχος. Όχι εδώ, όχι στο σταθμό. Ο σταθμός δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Αυτοί εκεί πάνω στο YouTube να κάνουν αυτά. Λοιπόν, να μου δώσει το αγαπημένο μου κοντρό εικόνα και απλά θα βλέπουμε και εγώ θα σας λέω. Αυτός εδώ, ο κυριούλης, είναι ανεγλυκύτατος πεδαλωτής. Έχει το φορτηγάκι του, έχει τα υλικά του, κάνει θερμό πετάλωμα, βλέπουμε τη φουφού, το αμόνι και οτιδήποτε χρειαστεί. Έτσι, είναι ένα σύγχρονο πεταλωτήριο κινητό. Έχει τα πεταλάκια του, τα νούμερα. Επάνω-πάνω βλέπουμε πλαστικές σόλες και πλαστικά πέταλα ουσιαστικά. Και θέλουν εκεί ένα καλόπεδο να το πεταλώσουν.
Αυτό είναι αμερικάνικο το άλογο. Είναι σαν ο, σαν ο Πάρης μας. Είναι τα άλογα των Ινδιάνων. Ναι, ίδιος είναι με τον Πάρη. Μόνο που ο Πάρης είχε δύο άσπρα πόδια πίσω. Και είναι και η θέση μας. Ναι. Την έστειλε να περπατήσει λίγο για να δει τον τρόπο που κινείται, αν χωλαίνει κάπου ή αν... Γιατί από το περπάτημα καταλαβαίνουμε αν το άλογο μας χωλαίνει ή όχι. Αν χωλαίνει, δηλαδή αν κουτσένει κάπου. Και ετοιμάζεται ο άνθρωπος. Mm-hmm. Παίρνει τα εργαλεία του. Παίρνει το, τα εργαλεία του. Εδώ πέρα τώρα δείχνει... δείχνουν πώς είναι τα πέτελά του φορεμένα και βλέπουμε ότι υπάρχει μία κλίση στην οπλή του, αρκετή. Και αυτό δυσχεραίνει την... Είναι και θέμα πώς μεγαλώνει το πόδι του αλόγου. Ναι, και αν δεν το διορθώσει, πρέπει να είναι πολύ τζιμάνι ο πεταλωτής για να φτιάξει το πέταλο, το πόδι του. Για να φτιάξει το, το πόδι του. Δείχνει δηλαδή ότι υπάρχει βύθιση στη πτέρνα. Αν το άλογο αυτό δεν έκανα, είτε γιατί δεν του κάνανε σωστό πετάλωμα παλαιότερα, οι πτέρνες του αρχίζουν και υποχωρούν από κάτω. Οπότε θέλει και έξτρα στήριξη. Και βλέπεις ότι έχει μόνο δύο καρφιά για δύο, δηλαδή δύο και δύο από την κάθε πλευρά. Και αυτό παίζει πάλι ρόλο, γιατί είναι το πόσο θέλεις, να μεγαλώσει και πώς θέλεις να διορθώσεις το πόδι. Το πόδι, ναι. Έβγαλε το πέταλο ο άνθρωπος. Έβγαλε το πέταλο και βλέπουμε τώρα, ότι καθαρίζει την οπλή. Καθαρίζει την οπλή, βλέπουμε ότι αυτό που βγάζει τώρα είναι το νύχι, το οποίο έχει μεγαλώσει, είναι νεκρό ουσιαστικά εκεί πέρα και βλέπουμε κιόλας μια τρυπίτσα που έχει, πιθανόν εκεί, από πιέσεις που δημιουργούσε, από τη βύθιση που έκαναν οι πτέρνες πίσω, ναι, δημιουργούσαν περισσότερο βάρος μπροστά. Αυτό δεν πονάει τώρα, να εξηγήσουμε εδώ στους φίλους μας. Δεν πονάει το αλογάκι εκεί που το καθαρίζει. Απλά καθαρίζεται από το παλιό νύχι. Για να βρει το σωστό, το καθαρό. Είδε το πρόβλημα που υπάρχει. Και επειδή ο χρόνος είναι αδυσόπιτος, μπορεί να μην προλάβουμε να το δούμε όλο. Θα δούμε λίγο. Αν δεν προλάβουμε να το δούμε όλο, θα το δούμε στην επόμενη εκπομπή. Ναι, όσο προλάβουμε θα δούμε τώρα και θα συνεχίσουμε στην επόμενη εκπομπή. Αυτό ρασπάρει. Καθαρίζει τα σημεία, τα λιένει, τα κάνει ίσια. Αυτά που έκοψε, για να μην υπάρχουν ακίδες. Το νύχι. Είναι όπως η δική μας η λίμα, όταν καθαρίζουμε τα νύχια μας από τον ηχοκόπτη. Mm-hmm. Δείχνει την λευκή γραμμή, που είναι ένα από τα πολύ σημαντικά τμήματα της οπλής του αλόγου. Επειδή, όπως είπα, ο χρόνος είναι αδυσόπιτος. Αχ, αυτός ο χρόνος τι μας κάνει, λοιπόν. Πρέπει να τελειώσουμε.
Σας λοιπόν αφήνουμε στην, στην Άνω Τελεία. Είχε ραντεβού την επόμενη Τρίτη εδώ για να συνεχίσουμε το πετάλωμα. Ναι. Ο υπηκός όμιλος νομού Ιαννίνων που εδρεύει στα Ιωάννινα θα τον βρείτε στο τηλέφωνο στο 693-29-11-143, το πήρα στο γρήγορο. Δέχεται αθλητές και αθλήτριες από όλες τις ηλικίες. Από μένα, πολλά πολλά φιλάκια, να είστε καλά μέχρι την επόμενη Τρίτη που θα σας ξαναδώ. Να προσέχετε τον εαυτό σας, τους δικούς σας και τα ζωάκια σας. Φιλιά πολλά. Λοιπόν, αγαπημένοι φίλοι και φίλες, χαρήκαμε που και σήμερα σας κρατήσαμε παρέα και σας δείξαμε ενδιαφέροντα πράγματα. Και σίγουρα θα συνεχίσουμε την επόμενη φορά με, και να τελειώσουμε το βίντεο που βλέπετε για το πετάλαμα, αλλά και με άλλα ενδιαφέροντα πράγματα και πολύ σημαντικά για τα άλογά μας. Από εμένα, από όλους εδώ στο σταθμό, από τον Μπάμπη στο Κοντρόλ, να είστε καλά, καλό βράδυ και να έχετε μια υπέροχη βραδιά και ένα πολύ όμορφο υπόλοιπο της εβδομάδας. Πολλά φιλιά, ραντεβού την επόμενη Τρίτη στις 10 το βράδυ εδώ στον αγαπημένο μας σταθμό. Φιλιά πολλά.